Μην έχεις αυτό το ύφος. Είπα λοιπόν δεν πέρα. Μα ρώτα ποιος είναι στη γειτονιά μου, φαίνεται πως ήταν άρρωστη η μητέρα της. Ρώτα τη γειτονιά αν μπορεί να αντέξει την ίδια. Ήσου όμως πρώτα καλά. Ξηρίσου, κυρίως μη κλάψεις. Αν δεν μπορεί να πάει κανένας άλλος. Βρες έναν τρόπο να το πεις. Ή άμα πες, Βρες έναν τρόπο. μα ποιο είναι το πρώτο πράγμα. Και προπαντός μη κλαις. Που είναι κόρμια τα μάτια σου, πες. Στέλνε τα καθηγόνα. Όλο τα μάτια είναι κόκκινα. Πες στην αρχή πως είναι μόνο ένα πράγμα. Καθάρισε όμως πρώτα πράγμα. Κι άλλαξε κουστούμι. Και προπαντός μη κλάψεις. Αν δεν μπορεί να πάει κανένας άλλος.